Ο κύριος Κώστας Πουλάκης, μέλος πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ και υπεύθυνος για τα θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης του κόμματός του, είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Καλή σας ημέρα, κύριε Πουλάκη. Καλή σας μέρα, κύριε Καραγιάννη, σε εσάς και στους ακροατές. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πουλάκη, να ξεκινήσουμε με τη συζήτηση που έχει ανοίξει, γιατί τα επανέλαβε και σήμερα στο Μέγκα ο Υπουργός Εσωτερικών, ο κύριος Μιχελάκης, για τις αλλαγές που φαίνεται ότι σχεδιάζονται στο εκλογικό σύστημα στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Είναι και το κομμάτι κατεξοχήν της αρμοδιότητάς σας. Διάβασα την ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ χθες, κατάλαβα ότι διαφωνεί με αυτή την αλλαγή. Αναρωτιέμαι αν διαφωνεί με οποιαδήποτε αλλαγή στον τρόπο εκλογής. Όχι. Θα θέλαμε μία αλλαγή, αυτή που παλεύουμε πάρα πολλά χρόνια, την απλή αναλογική. Και απορώ πως ο κύριος Μιχελάκης, αναζητώντας συνεχώς εκλογικά συστήματα ή οποιαδήποτε κυβέρνηση, οποιοδήποτε υπουργός, δεν πηγαίνει στη λύση την οποία είναι η μοναδική και η οποία προτείνεται για πάρα πολλά χρόνια, όχι μόνο από την αριστερά, άρα και από πάρα πολλούς αυτοδιοικητικούς ανθρώπους. Ξέρετε, από το 1974 μετά τη μεταπολίτευση όλες οι εκλογές στην τοπική αυτοδιοίκηση γίνονται με ένα περίεργο εκλογικό σύστημα όπου ο πρώτος παίρνει το 60% των δημοτικών και ή περιφερειακών συμβούλων, τώρα που έχουμε περιφερειακή αυτοδιοίκηση. Κάτι το οποίο δεν γινόταν τόσο δηλαδή πλειοψηφικό εκλογικό σύστημα, δεν είχαμε ούτε αν θέλετε στις βουλευτικές εκλογές, παρόλο που είχαμε πλειοψηφικά συστήματα, τόσο ακραίο πλειοψηφικό σύστημα δεν είχαμε ποτέ. Και αναρωτιόμαστε τότε, αν θέλετε έτσι ρητορικά, ότι ποιο είναι πιο σοβαρό, το Εθνικό Κοινοβούλιο, με την έννοια το να υπάρχει μια κυβέρνηση σταθερή που λέγανε γι' αυτό δίνουμε μπόνους και πλειοψηφικά συστήματα, ή ένα απλό Δημοτικό Συμβούλιο το οποίο η σύνθεση, η αναζήτηση λύσεων από κοινού είναι στο χαμηλότερο επίπεδο, άρα πολύ πιο κοντά στην κοινωνία. Και ενώ λοιπόν επί 40 χρόνια είχαμε αυτές το εκλογικό σύστημα όπου ο πρώτος με 30, 31, 32% συνδυασμός έπαιρνε το 60% των συμβούλων, τώρα ακούμε μία αλλαγή του εκλογικού νόμου, την οποία την είχε συζητήσει και όταν την είχαμε ακούσει και όταν ήταν και ο κύριος Τηλιανίδης Υπουργός Εσωτερικών, όπου λέει ότι από ένα ψηφοδέλτιο, δηλαδή που θα είναι καταγεγραμμένα όλα τα ονόματα των υποψήφιων δημοτικών συμβούλων και ένα άλλο όπου θα είναι καταγεγραμμένα όλα τα ονόματα των υποψηφίων δημάρχων, θα εκλέγονται. Και μάλιστα εντυπωσιάστηκα όταν ο κύριος Μιχελάκης στην συνέντευξη που παρακολούθησα εχθές στο Κόκκινο μίλησε ότι αυτό είναι απλή αναλογική, ανατρέποντας αν θέλετε και την επιστήμη των εκλογικών συστημάτων, όπου όταν είναι ένα ψηφοδέλτιο, όταν είναι μία καταγραφή, μία λίστα, είναι το άκρος πλειοψηφικό. Το δεύτερο που θα ήθελα να σημειώσω, αντιλαμβάνομαι ότι να σας πω κάτι και κάτι δύο λεπτά. Ο κ. Μιχελάκης όταν ανέλαβε Υπουργός Εσωτερικών, τις πρώτες μέρες της Υπουργείας του πήγε στο συνέδριο της ΚΕΔΕ στα Ιωάννινα. Και πριν από 10 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, έδωσε και μια συνέντευξη σε μια εφημερίδα. Στις ερωτήσεις αν αλλάξει το εκλογικό σύστημα, είπε ότι δεν είναι στις διαθέσεις του, ότι αυτή ήταν μια άποψη που την είχε ο προηγούμενος Υπουργός, αλλά αυτός δεν έχει τέτοιες απόψεις. Η αλλαγή του... Σήμερα πάντως, αν μου επιτρέπετε, είπε στο Μέγκα ότι επεξεργάζεται το Υπουργείο Εσωτερικών προτάσεις, ιδέες, οι οποίες έχουν κατατεθεί από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, οι οποίες είναι σκέψεις του Πρωθυπουργού. Ναι, κατανοώ ότι είναι σκέψη του Πρωθυπουργού, όπως να καταγραφεί κιόλας ότι ο κύριος Μιχελάκης και πρόσφατα στη συνέντευξή του είπε ότι είναι αρνητικό σε μια αλλαγή εκλογικού νόμου. Να ρωτήσω κάτι, διορθώστε με αν κάνω λάθος, επειδή εσείς ασχολείστε με τα θέματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, είστε και περιφερειακός σύμβουλος επικεφαλής του συνδυασμού του κόμματός σας για την περιφέρεια Μαγνησίας. Περιφέρεια Θεσσαλίας. Με συγχωρείτε, Θεσσαλίας, ναι. Να ρωτήσω εάν θεωρείτε ότι αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο δεν έχει καμία ανταπόκριση στην τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί άκουσα προηγουμένως τον εκπρόσωπο του Πασόκ να λέει ότι είναι ένα θέμα το οποίο έχει συζητηθεί κάποια στιγμή στην ΚΕΔΕ και μάλιστα στο συνέδριο το οποίο αναφερθήκατε και εσείς. Εγώ θα μείνω στα επίσημα και τα επίσημα λένε τα εξής. Πρώτον, ότι διάβασα σήμερα ότι και το Πασόκ, το οποίο είναι στην κυβέρνηση, είναι έκπληκτο διότι δεν ήξερε αυτή την... Δεν είχε ενημερωθεί, ναι.
το έκπληκτος, άμα ξέρετε ήταν προσθετική κατεύθυνση, δηλαδή το ήθελε, μάλλον θα ήταν μικρότερη έκπληξη. Το δεύτερο είναι ότι τα στελέχη της αυτοδιοίκησης, δεν ξέρω, έχουν πάρα πολλές φορές εκφραστεί και έξω από το χώρο της αριστεράς ότι ένα σύστημα απλής αναλογικής είναι το καλύτερο αυτή τη στιγμή για τοπική αυτοδιοίκηση. Και το τρίτο που θα ήθελα να σας πω... Αυτό δηλαδή και στην εκλογή του Δημάρχου, επειδή δεν είμαστε όλοι εξοικειωμένοι, δηλαδή όχι αυτό το 42% που απαιτείται σύμφωνα με όσα περιέγραψε το Υπουργείο Εσωτερικών για την εκλογή Δημάρχου, αλλά αυτός που θα εκλεγεί πρώτος, για να μην υπάρχει επαναληπτική εκλογή. Όχι. Εμείς λέμε για ένα σύστημα το οποίο να βγουν από την πρώτη Κυριακή με απλή αναλογική τα δημοτικά συμβούλια και τα περιφερειακά συμβούλια, δηλαδή σου αναλογεί 5% των ψήφων που σε προτίμησαν οι πολίτες, θα πάρει το 5% των εδρών. Και για τον Δήμαρχο, Περιφερειάρχη, θα θέλαμε και το συζητάμε ότι να μπορεί να πάει και τη δεύτερη Κυριακή αν δεν έχει πάρει το 50% το 50%, 50 συν 1. Να σας πω και κάτι άλλο που είναι εντυπωσιακό. Το 42% είχε εφαρμοστεί μια φορά. Μετά ήρθε ο κύριος Ραγκούσης πριν από 3 χρόνια που ήταν υπουργός εσωτερικών, το ξαναμετέφερε στο 50%. Τώρα ξανασυζητάνε για 42%. Κοιτάξτε, παιχνίδια με τους εκλογικούς νόμους ξέρουμε ότι παίζουν και οι κυβερνήσεις για το πώς θα καλύψουν, αν θέλετε, την διαφαινόμενη εκλογική ήττα. Αυτά τα εκλογομαγειρέματα εμείς με την ανακοίνωσή μας τα καταγγείλαμε ευθέως. Η λύση είναι απλή, όπως βέβαια και για τον εκλογικό νόμο κεντρικά, γιατί και εδώ ακούσαμε ότι γίνονται διαβουλεύσεις, συζητήσεις, πέφτουν ιδέες, πώς θα χωρίζεται οι 50 έδρες, να τις παίρνουν κι άλλοι οι οποίοι θα είναι πρόθυμοι να μπουν σε μια κυβερνητική συμμαχία παρόλο που θα είναι τέταρτη, πέμπτη στη σειρά. Λοιπόν, αυτά είναι παιχνίδια με τον εκλογικό νόμο για το πώς θα κρατηθεί, αν θέλετε, η ίδια κυβέρνηση ή, αν θέλετε, η ίδια τοπική αυτοδιοίκηση, τοπική αρχή. Κύριε Πουλάκη, θα μου δώσετε ένα λεπτό, θα απαντήσετε και στο τηλεφώνο σας που χτυπά. Ένα λεπτό για να πάω σε διαφημίσεις και επανερχόμαστε αμέσως μετά. Πρέπει να κάνω μια αναγκαία διακοπή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Περιμένω. Ο κύριος Κώστας Πουλάκης, στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, μέλος της πολιτικής γραμματείας του κόμματός του και υπεύθυνος για τα θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης, είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής και τον ευχαριστώ πολύ και για την υπομονή του για αυτή τη διακοπή. Κύριε Πουλάκη, δεν ξέρω αν ολοκληρώσατε σας διάκοψα για το εκλογικό σύστημα. Ένα ακόμα επιχείρημα έξω από τα μαθηματικά, έξω από τους εκλογικούς νόμους, έξω από τα παιχνίδια τα οποία τα καταλαβαίνει ο κόσμος πάρα πολύ γιατί παίζονται πολλά χρόνια. Θα ήθελα να σας πω ότι αυτό το οποίο προτείνεται τάχα με την λογική να βρεθούν οι ικανότεροι και οι άξιοι είναι η πλήρης απολιτικοποίηση των εκλογών. Και το λέω αυτό το πράγμα διότι, κοιτάξτε να δείτε, ικανοί και άξιοι δεν θα το αρνηθώ, υπάρχουν σε όλες τις παρατάξεις. Μόνο που υπάρχουν για την πολιτική άποψη την οποία έχουν. Εγώ μπορεί να είμαι ικανός και άξιος για να υπηρετώ το μνημόνιο και εσείς να είσαστε ικανοί και άξιοι για να καταγγείλετε το μνημόνιο ή να το ανατρέψετε. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να έχουμε σε ένα αχταρμά, ας πούμε, να τους βάλουμε όλους και να μην ξέρουμε, να μην γνωρίζουμε για ποιο λόγο υπηρετεί ο καθένας και ποια είναι η πολιτική του άποψη. Και επειδή η τοπική αυτοδιοίκηση τα τελευταία χρόνια μετά τον Καλλικράτη έχει περάσει μια πολύ μεγάλη υποβάθμιση, νομίζω ότι η υποβάθμιση και με την απολιτικοποίησή τους είναι ένα τελειωτικό χτύπημα, θα λέγαμε, με το οποίο θα είμαστε αντίθετοι και που θα το παλέψουμε πάρα πολύ για να μην περάσει. Κύριε Πουλάκη, θα κρατήσω τη φράση σας, καλοί και άξιοι υπάρχουν σε όλες τις παρατάξεις. Ναι, για συγκεκριμένη πολιτική, με συγκεκριμένη πολιτική άποψη, έτσι, ναι, το αντιλαμβάνομαι. Και θα ήθελα να μου σχολιάσετε, και επειδή εσείς είστε υπεύθυνος και για τα θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης στο κόμμα σας, τη φράση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ για τους βλαχοδήμαρχους της συνεργασίας ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας. Ξέρετε ότι έχουν υποθεί πάρα πολλά, έτσι, και σε ό,τι αφορά τη ρητορική αισθητική, αλλά και σε ό,τι αφορά και την πολιτική ουσία του. Να κάνω μια προσέγγιση την οποία δεν την έχω ακούσει. Κοιτάξτε να δείτε. Μου επιτρέψετε, ας πούμε, να σας διαβάσω ακριβώς από το κείμενο. Λοιπόν, το κείμενο λέει:
από την ομιλία του Προέδρου. Να τα δώσουμε όλα, απευθυνόμενος ας πούμε στην Κεντρική Επιτροπή, ώστε ένα μεγάλο κίνημα ελευθερίας, δημοκρατίας και αντίσταση σε κάθε περιφέρεια, κάθε δήμο και κάθε γωνιά της χώρας να σαρώσει τους φθαρμένους βλαχοδήμαρχους της Συμμαχίας Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ. Κάποιος λοιπόν, ο οποίος θα ήθελε να κάνει κριτική σε αυτή την άποψη, να διαλέξει το πιο ουσιαστικό και πιο σημαντικό, ή να παρεξηγηθεί άμα είναι στην αντίθετη άποψη, είναι ότι πρώτα απ' όλα μιλάει για μια συμμαχία Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ, που κανένας δεν βρέθηκε ούτε από το Πασόκ να πει τι λέτε ρε παιδιά, δεν υπάρχει τέτοια συμμαχία, είμαστε δύο ανεξάρτητοι πολιτικοί χώροι, ανεξάρτητα πολιτικά κόμματα. Κύριε Πουλάκη, μου επιτρέπετε, είναι πάρα πολύ σαφές ότι μιλάει για το χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης και γνωρίζετε κι εσείς καλύτερα από μένα ότι συμμαχίες μεταξύ κομμάτων σε τοπικό επίπεδο έχουν γίνει και σε πολλές και διαφορετικές μορφές, έτσι δεν είναι? Μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ από το 1974 δεν έχει γίνει πουθενά. Ένα έχει γίνει σε κάποιους ελάχιστους μετρημένους στα δάχτυλα του ενός χερού. Ξέρετε πάρα πολύ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει συνεργαστεί με το Πασόκ. Ένα λεπτό. Μιλάω για τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Μισό λεπτό. Και επειδή είναι μια γενίκευση, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει συνεργαστεί με το Πασόκ στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει συνεργαστεί και με ανθρώπους από την τοπική αυτοδιοίκηση που ανήκαν ή ανήκουν στη Νέα Δημοκρατία. Εδώ σας μιλάω τώρα για μια πολιτική πρόταση η οποία σας διάβασα. Ναι, είναι η κατανοητή πολιτική πρόταση. Η οποία, κοιτάξτε να δείτε, γίνεται αυτή τη στιγμή μια προσπάθεια σε όλους τους δήμους και σε όλη την περιφέρεια να προσπαθήσουν οι δυνάμεις που κυβερνούν αυτή τη στιγμή Νέα Δημοκρατία και Πασόκ να συνεργαστούν, διότι όπως συνεργάζονται στην κυβέρνηση και με τη μνημονιακή πολιτική, με συγχωρείτε, αυτό γιατί είναι κακό? Και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν κάνει μια προσπάθεια σε όλη τη χώρα να συνεργαστεί με δυνάμεις οι οποίοι συγκροτούν το ευρύτερο χώρο στον οποίο απευθύνεται? Καθόλου κακό δεν είναι, αλλά είναι ορατό για πρώτη φορά κάτι το οποίο δεν συνέβαινε και μας κάνει πάρα πολύ εντύπωση η μετατόπιση πια, η οριστική μετατόπιση του Πασόκ ως μία από τις πιο κοντινές δυνάμεις προς τη Νέα Δημοκρατία. Από την άλλη μεριά, πριν από τους βλαχοδήμαρχους υπάρχει το φθαρμένοι. Και η φθαρμένη είναι μια λέξη η οποία είναι πολύ πιο, αν θέλετε, έχει μεγαλύτερο αρνητικό πρόσημο. Εντάξει, ξέρετε πολύ καλά ότι το βλαχοδήμαρχοι με την εκφορά του λόγου φαίνεται και προσβλητικό, αν και ποτέ αντιλήφθη. Φαίνεται, είπα, και προσβλητικό. Φαίνεται, κύριε Πουλάκη, είπα και προσβλητικό. Εσείς είστε από ένα χώρο ο οποίος έχει μία διαμορφωμένη, προέρχεστε από ένα χώρο ο οποίος, το χώρο της Ανωνυτικής Αριστεράς, ο οποίος έχει διαμορφωμένη δεκαετίες τώρα πρόταση και πολιτική συμμαχιών στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Κάνω λάθος? Ναι, μόνο που αυτή δεν ακυρώνεται με αυτόν τον τρόπο ενδεχομένως το κοινό, στο οποίο με πολύ μεγάλη άνηση όλα τα προηγούμενα χρόνια στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης απευθυνόταν ο χώρος Ανωνυτικής Αριστεράς? Έχω τη γνώμη ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι πια έχουν αλλάξει τα πράγματα από το 2010 και μετά. Δεν λέω το να συμφωνώ, αλλά ότι έχουν αλλάξει. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, πια μετά τον Καλλικράτη και μετά τις μνημονιακές πολιτικές, η τοπική αυτοδιοίκηση έχει διαλυθεί τελείως. Είναι κλινικά νεκρή. Έχει χάσει το 60% των πόρων της. Έχει απολύσεις αυτή τη στιγμή 9.500 υπάλληλοι της τοπικής αυτοδιοίκησης εργαζόμενοι είναι υπό απόλυση, με τη διαθεσιμότητα και με την κινητικότητα, με αυτά όλα τα κόλπα τα οποία γίνονται. Έχει χάσει το κοινωνικό της έργο. Κλείνουν τα παιδιά μας, δεν μπορούν να πάνε σε βρεφονιπιακούς σταθμούς. Δηλαδή όλο το κοινωνικό της έργο σταματήσει. Άρα με όλα αυτά τι θέλω να σας πω? Ότι πια υπάρχει μια διαχωριστική γραμμή η οποία είναι πάρα πολύ ορατή και πάρα πολύ χοντρή. Ποιες δυνάμεις είναι εναντίον του Καλλικράτη και εναντίον των μνημονίων τα οποία έφεραν τοπική αυτοδιοίκηση σε αυτό εδώ πέρα το χώρο. Άρα οποιασδήποτε πια συνεργασίες, επειδή είμαστε υπέρ των συνεργασιών, επειδή είμαστε υπέρ των πλατιών συμμαχιών μέσα στην κοινωνία, θα έχουν βασικό κριτήριο όμως να είναι συμμαχίες οι οποίες θα αντιπαλεύουν αυτή την κατάτηση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Με δυνάμεις ή με πρόσωπα τα οποία την έχουν υπηρετήσει αυτή την κατάτια δεν έχουμε καμία σχέση. Τελειώσαν οι διαχωριστικές γραμμές, οι παλιές, οι οποίες λέγαμε συνεργασίες με τους όμορους πολιτικούς χώρους. Τώρα είναι με μια άλλη διαχωριστική γραμμή. Είπατε για τον Καλλικράτη. Ο ΣΥΡΙΖΑ στις θέσεις του για την τοπική αυτοδιοίκηση εκτιμά ότι δεν θα πρέπει να γίνει μια σοβαρή διοικητική μεταρρύθμιση σε επίπεδο δήμων.
Δεν θα πρέπει να υπάρξουν συγχωνεύσεις, συνενώσεις δήμων, μια αλλαγή αυτού του χάρτη? Κοιτάξτε, δείτε πώς έχουμε φτάσει. Μέχρι το 1997 είχαμε 6.500 δήμους και κοινότητες. Γίνεται μια μεταρρύθμιση ριζική με τον Καποδίστρα το 1998 επί υπουργείας του κ. Αλέκου Παπαδόπουλου. Και μετά πάμε σε μία, αν θέλετε, νέα με τον Καλλικράτη, όπου οι 1.000 επί Καποδίστρα να γίνουν 325, χωρίς να έχει γίνει, αν θέλετε, κανένας απολογισμός αυτής της διοικητικής μεταρρύθμισης. Και αυτός ο απολογισμός που έπρεπε να γίνει για να προχωρήσει το επόμενο βήμα ήταν αναγκαίος για να μπορέσουμε να δούμε τα αρνητικά και να διορθώσουμε ή και να προβάλλουμε τα θετικά και να τα κάνουμε ακόμα θετικότερα. Έγινε λοιπόν ο Καλλικράτης, ο οποίος πρώτον δεν έχει δημοκρατικό προγραμματισμό, δεν έχει αυτή τη δικαιοδοσία στην τοπική κοινωνία, στους τοπικούς άρχοντες όπως τους λέμε. Δεύτερον, δεν έχει πόρους. Τρίτον, του μεταφέραν αρμοδιότητες χωρίς πόρους. Και ξέρετε τι πετύχανε με αυτό το πράγμα, κύριε Καραγιάννη? Πετύχανε την κοινωνική αγανάκτηση, η οποία θα πήγαινε προς την κεντρική εξουσία, να μεταφέρεται στις τοπικές εξουσίες, όπου δεν μπορούν να ανταποκριθούν σε πράγματα τα οποία ο ίδιος ο Καλλικράτης δημιούργησε. Και το λέγαμε από το 2010. Υπηρεσίες παιδείας, υγείας κλπ. Έτσι δεν είναι? Σε αυτό το στο πλαίσιο της αποκέντρωσης. Τώρα να το γυρίσω ακόμα παραπέρα. Δεν έχω καθόλου χρόνο. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι ακόμα γι' αυτό. Ναι. Κύριε Πουλάκη, για ένα λεπτό μόνο. Υπήρξε μία πρόταση από χτες το επιστημονικό πολιτικό συμπόσιο που διοργανώνεται από το Ίσταμε για την επέτειο ίδρυσης του ΠΑΣΟΚ. Μία πρόταση που διατυπώθηκε από ένα κορυφαίο στέλεχος, ιστορικό στέλεχος, τον κύριο Ρέπα, ο οποίος είπε, εφόσον συνεργαζόμαστε με τη Νέα Δημοκρατία, εφόσον υπάρχει αυτή η κυβερνητική συμπόρευση με τη Νέα Δημοκρατία, γιατί δεν θα μπορούσε να υπάρξει, να διερευνηθεί μια κυβερνητική συμπόρευση και με το ΣΥΡΙΖΑ? Εκτιμάτε ότι αυτή είναι μια άποψη, μια πρόταση η οποία μπορεί να έχει ρεαλιστική βάση? Θα την άκουγα με πολύ ενδιαφέρον εγώ προσωπικά, αν ήταν όχι έτσι ακριβώς διατυπωμένη, αφού συνεργαζόμαστε με τη Νέα Δημοκρατία, γιατί να μην αναζητήσουμε... Καλά, ενδεχομένως να δικό τη διατύπωση, ναι, το νόημα ήταν αυτό. Θα την άκουγα με μεγαλύτερο ενδιαφέρον και θα μπορούσα να την προσεγγίσω και να συζητήσω, αν ξέκοβε τελείως από τη συνεργασία με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αν είχε αυτό ως πρώτο βήμα, αν είχε ως μια καταγγελία το ότι αυτά επί 3 χρόνια τα οποία κάναμε ήταν σε λάθος κατεύθυνση και πρέπει να περάσουμε σε μια ανατροπή αυτής της πολιτικής. Τότε σαφέστατα θα μπορούσα να την παρακολουθήσω και να συζητήσω, όχι μόνο εγώ αλλά και ο πολιτικός μου χώρος. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, αφού συνεργαζόμαστε με τη Νέα Δημοκρατία, ίσως να μπορέσουμε και με το ΣΥΡΙΖΑ, καταλαβαίνετε ότι μου θυμίζει το να μπορώ να πατάσω 2 βάρκες, αλλά αυτό δεν είναι σωστό. Ο κ. Κώστας Πουλάκης, τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, μέλος πολιτικής γραμματείας και υπεύθυνος για τα θέματα αυτοδιοίκησης του κόμματός του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πουλάκη. Καλή σας ημέρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα. Καλή συνέχεια.